Όλοι οι διάδρομοι προσγείωσης-απογείωσης έχουν στην αρχή τους κάποιους αριθμούς και σε ορισμένες περιπτώσεις κάποιο γράμμα. Ποια είναι όμως η σημασία τους? Είναι απλώς κωδικοί? Είναι barcodes? Γιατί πάντα η διαφορά μεταξύ αυτών των αριθμών της απέναντι άκρης ενός διαδρόμου είναι 18? Τι κρύβεται πίσω από όλα αυτά? Σε αυτό το βίντεο θα απαντήσουμε σε όλα αυτά τα ερωτήματα και θα δούμε επίσης γιατί είναι τόσο χρήσιμη αυτή η πληροφορία για τους πιλότους. Σε ένα αεροδρόμιο, κάθε διάδρομος προσγείωσης-απογείωσης έχει το δικό του όνομα και είναι προσδιορισμένος έτσι ώστε να αναγνωρίζεται με μοναδικό τρόπο από τους πιλότους και τους ελεκτές του πύρου ελέγχου. Ο κάθε διάδρομος συνήθως φέρει στις δύο άκρες του από έναν διψήφιο αριθμό, από το 01 μέχρι το 36 και σε ορισμένες περιπτώσεις επιπρόσθετα ένα γράμμα. Ο τρόπος με τον οποίο προκύπτει το όνομα του διαδρόμου σχετίζεται με το μαγνητικό πεδίο της Γης, γι' αυτό θα ασχοληθούμε για λίγο με αυτό. Ο Βόρειος Πόλος ή Γεωγραφικός Βόρειος Πόλος είναι το βορειότερο σημείο του πλανήτη και ορίζει μαζί με τον Νότιο Πόλο τον άξονα γύρω από τον οποίο περιστρέφεται η Γη. Ο πλανήτης μας έχει επίσης το δικό του μαγνητικό πεδίο, δημιουργώντας έτσι το Βόρειο και Νότιο Μαγνητικό Πόλο. Ο μαγνητικός Βόρειος Πόλος είναι το σημείο που δείχνει η βελόνα μιας οποιαδήποτε πυξίδας. Ακολουθώντας δηλαδή κανείς τη βελόνα της πυξίδας, θα καταλήξει στο μαγνητικό Βόρειο Πόλο και όχι στο γεωγραφικό Βόρειο Πόλο. Δηλαδή, ο μαγνητικός Βόρειος Πόλος δεν ταυτίζεται με το γεωγραφικό Βόρειο Πόλο και βρίσκεται σε διαφορετική θέση, πιο συγκεκριμένα κάπου βόρεια του Καναδά. Ο μαγνητικός Βόρειος Πόλος της Γης είναι το σημείο αναφοράς στο οποίο βασίζονται οι πλοηγοί εδώ και αιώνες για τον προσανατολισμό τους και χρησιμοποιείται επίσης από τα αεροπλάνα. Η κατεύθυνση οποιοδήποτε ακίνητου αντικειμένου ή η πορεία οποιοδήποτε κινούμενου σώματος μπορεί να εκφραστεί σαν μια αγωνία σε σχέση με την ευθεία που ενώνει το αντικείμενο με το μαγνητικό Βόρειο Πόλο της Γης. Έτσι η κατεύθυνση 0 ή 360 προσδιορίζει το μαγνητικό Βορρά, ενώ οι κατευθύνσεις 90, 180 και 270 προσδιορίζουν αντίστοιχα τη μαγνητική Ανατολή, το μαγνητικό Νότο και τη μαγνητική Δύση. Για παράδειγμα, ένα αεροπλάνο που πετάει σε κατεύθυνση 060 σχηματίζει γωνία 60 μοιρών σε σχέση με το μαγνητικό Βόρειο Πόλο, ενώ ένα αεροπλάνο που πετάει σε κατεύθυνση 230 σχηματίζει γωνία 230 μοιρών σε σχέση με το μαγνητικό Βόρειο Πόλο. Με την ίδια λογική, ένας διάδρομος παίρνει το όνομά του από τη μαγνητική του κατεύθυνση, χρησιμοποιώντας όμως στρογγυλοποιημένα μόνο τα δύο πρώτα ψηφία. Ας πάρουμε για παράδειγμα το διάδρομο 10. Αυτό σημαίνει ότι η κατεύθυνση του διαδρόμου σχηματίζει γωνία 100 μοιρών με το βόρειο μαγνητικό πόλο. Βέβαια, αν κοιτάξουμε τους αναλυτικούς χάρτες που έχουν στη διάθεσή τους οι πιλότοι, θα δούμε ότι στην πραγματικότητα η κατεύθυνση του διαδρόμου είναι 0,99. Όμως αυτή στρογγυλοποιείται στις κοντινότερες 10 μοίρες, δηλαδή στις 100. Έτσι το όνομα αυτού του άκρου του διαδρόμου μετά τη στρογγυλοποίηση είναι 10. Ένας διάδρομος χρησιμοποιείται κανονικά και προς τις δύο κατευθύνσεις, γι' αυτό έχει διαφορετικό αριθμό σε κάθε κατεύθυνση. Για παράδειγμα, ο διάδρομος 10 που φανερώνει κατεύθυνση 100 είναι το ένα άκρο, ενώ ο διάδρομος 28 που φανερώνει κατεύθυνση 280 είναι το άλλο άκρο του ίδιου διαδρόμου. Ο διάδρομος συνολικά αναφέρεται ως 10-28. Πάντοτε οι αριθμοί των δύο άκρων του διαδρόμου διαφέρουν κατά 18. Αυτό αντιστοιχεί στη γωνία 180 μοιρών που σχηματίζουν μεταξύ τους. Σύμφωνα με την παραπάνω λογική, οι διάδρομοι που είναι παράλληλοι μεταξύ τους στο ίδιο αεροδρόμιο θα έπρεπε να έχουν το ίδιο όνομα, και αυτό θα δημιουργούσε σύγχυση. Σε αυτή την περίπτωση, το όνομα των διαδρόμων συμπεριλαμβάνει επιπρόσθετα ένα γράμμα για να διαφοροποιηθούν οι διάδρομοι μεταξύ τους. Αυτό το γράμμα προκύπτει από τη σχετική θέση μεταξύ των διαδρόμων. Έτσι μπορεί να είναι L για left, R για right στην περίπτωση δύο παράλληλων διαδρόμων ή επιπλέον C για center στην περίπτωση τριών παράλληλων διαδρόμων. Ο μαγνητικός βόρειος πόλος της Γης δεν είναι σταθερός όπως ο γεωγραφικός πόλος, αλλά κινείται και αλλάζει την κατεύθυνσή του με ταχύτητα περίπου 50 χιλιόμετρα το χρόνο. Αυτό συμβαίνει λόγω των κινήσεων του ρευστού υλικού στο εσωτερικό της Γης, που είναι κυρίως υπεύθυνο για τη δημιουργία και συντήρηση του μαγνητικού της πεδίου.
Αυτό όμως έχει σαν αποτέλεσμα να αλλάζει και η γωνία που σχηματίζει ένας διάδρομος με το μαγνητικό βόρειο πόλο, δηλαδή να αλλάζει η μαγνητική του κατεύθυνση. Συνεπώς, πρέπει να αλλάζει και το όνομά του. Γι' αυτό το λόγο κάθε μερικά χρόνια οι διάδρομοι είναι απαραίτητο να ξαναβαφτίζονται και έτσι σε ένα αεροδρόμιο να αλλάζουν ακόμη και οι πινακίδες σήμανσης των διαδρόμων. Στην επόμενη πτήση σας, περιμένοντας την απογείωση ενώ κάθεστε στη θέση που έτυχε να είναι παράθυρο και λίγο πριν κοιτάξετε το κινητό σας να δείτε αν θυμηθήκατε να το απενεργοποιήσετε, παρατηρήστε τους αριθμούς που γράφει στο άκρο του διαδρόμου. Μετά από μερικά χρόνια θα διαπιστώσετε ότι αυτοί οι αριθμοί θα είναι διαφορετικοί. Αν σας ενδιαφέρει να δείτε γιατί στην πτήση σας επέλεξαν οι πιλότοι αυτό το άκρο του διαδρόμου για απογείωση και όχι το απέναντι, δείτε το παραπάνω βίντεο. Είμαι ο Κωστής και μόλις παρακολουθήσατε το Aeroplanetic. Αν σας άρεσε το βίντεο, μπορείτε να κάνετε like, subscribe, να χτυπήσετε το κουδουνάκι και ό,τι άλλο θέλετε. Έτσι θα με ενθαρρύνετε να κάνω περισσότερα τέτοια βίντεο.